Γεια σας, είμαι η Χριστίνα Παταζοπούλου και μαζί θα κάνουμε τα side sit-ups από την σειρά Shortbox επάνω στο Reformer. Τοποθετούμε το κουτί σε θέση Shortbox και θα έρθουμε και θα τοποθετήσουμε όλα τα ελαττήρια επάνω στην spring bar. Κατόπιν θα καθίσουμε επάνω στο κουτί. Θα χρησιμοποιήσουμε το foot strap. Το foot strap θα το βρείτε στο μπροστινό μέρος εδώ του Reformer. Θα βάλω το εξωτερικό μου πόδι, αυτό το οποίο είναι μακριά δηλαδή από το Reformer, από το κουτί, και το άλλο μου πόδι θα το λυγίσω επάνω στο box. Εναλλακτικά μπορείτε να έχετε το πόδι σας κάτω, δηλαδή αν έχετε κάποιον πάρα πολύ ψηλό ασκούμενο ή αν έχετε μειωμένη κινητικότητα εδώ στα ισχύα, μπορείτε να φέρετε το πόδι σας κάτω. Αλλιώς μπορείτε να το λυγίσετε όπως έδειξα στην πρώτη θέση. Τώρα φέρτε το πόδι λίγο μπροστά, έτσι ώστε να μπορέσει να κοντράρει λίγο το λουρί. Θέλουμε να είναι δυνατό το λουρί. Δεν είναι απαραίτητο να πατάτε στην πλατφόρμα μπροστά στο Reformer, γιατί κατά τη διάρκεια της κίνησης θα φύγουμε από την πλατφόρμα και το πόδι μας θα είναι στον αέρα και το πόδι μας θα κρατηθεί από το λουρί. Τώρα έχετε τις εξής επιλογές. Μπορείτε να ξεκινήσετε με πάρα πολύ ήπιο τρόπο. Θα φέρετε το ένα χέρι πίσω από το κεφάλι και το άλλο χέρι δίπλα, έτσι ώστε όταν θα πέσω σε πλάγια κάμψη να κουμπίσω επάνω στο προσκέφαλο. Ανοιχτός ο αγκώνας και κάνω μια ωραία πλάγια κάμψη. Εδώ, αν θέλω να πάω λίγο πιο κάτω, θα λυγίσω τον αγκώνα, θα τεντώσω το χέρι και θα ανέβω πάλι στην αρχική θέση. Άρα, ένας ασφαλής τρόπος για να ξεκινήσετε είναι να τοποθετήσετε το χέρι επάνω στο προσκέφαλο και ανεβαίνω. Κατόπιν θα φέρετε τα χέρια μπροστά στους ώμους σας. Θα έρθω και θα μακρύνω, θα κάνω μια πλάγια κάμψη, το κεφάλι ακολουθεί την κίνηση της σπονδυλικής στήλης και θα ανέβω στην αρχική μου θέση. Πλάγια κάμψη, θυμηθείτε ότι μακραίνω, ψηλώνω και μετά κατόπιν κάνω την πλάγια κάμψη και το ίδιο και στο ανέβασμα. Δηλαδή αισθάνομαι συνέχεια να ψηλώνω από την κορυφή του κεφαλιού. Τρίτη θέση είναι να φέρω τα χέρια πίσω από το κεφάλι. Όσο τα χέρια ανεβαίνουν πάνω από τους ώμους, τόσο δυσκολεύει η κίνηση. Νούμερο 3, τα χέρια πίσω από το κεφάλι, πάλι την ίδια κίνηση. Μακραίνω, τεντώνω, ανεβαίνω, ψηλώνω. Θυμηθείτε, η κορυφή του κεφαλιού θέλουμε να μακραίνουμε από την κορυφή του κεφαλιού. Αν θέλουμε να το κάνουμε ακόμα πιο δύσκολο, θα τεντώσουμε τα χέρια ψηλά, σε θέση overhead. Θα έρθω στο πλάι και θα ανέβω πάλι και θα ψηλώσω. Δυσκολεύει η άσκηση όσο τεντώνω χέρια. Μακραίνω, τεντώνω, έρχομαι και ανεβαίνω. Και μία παραλλαγή της άσκησης, θα τεντώσουμε τα χέρια στο πλάι, θα έρθουμε σε πλάγια θέση. Από εδώ θα στρίψουμε τον κορμό, θα κοιτάξουμε προς το Reformer, θα στρίψουμε πάλι στην ευθεία και θα ανέβουμε πάλι στην αρχική θέση. Έρχομαι σε πλάγια κάμψη, κάνω μία στροφή, στροφή πάλι μπροστά και ανεβαίνουμε. Ωραία. Θα βγάλουμε το πόδι από το λουρί και κατόπιν θα κατεβούμε με ασφάλεια αργά από το κουτί, γιατί προσέξτε, είναι λίγο επικίνδυνο εδώ το κουτί καθώς κατεβαίνετε. Είμαι η Χριστίνα Παταζοπούλου και ήταν το side sit-up από τη σειρά Shortbox επάνω στο Reformer.